Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο νέο μου βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Fortnite μαζί με τον Βασίλη, τον φίλο μου. Θα παίξουμε Save the World, που παλιά αυτό ήθελε λεφτά. Τώρα το Fortnite όμως έκανε ένα update και μας το έχει free για μερικές μέρες ή μπορεί και 2-3 μήνες. Οπότε μπείτε και εσείς να το παίξετε. Ας πάμε πίσω στο βίντεο. Έλα Βασίλη. Ωραία, πού πάμε, τι κάνουμε, πώς μπαίνουμε. Ωραία. Πάμε. Έλα ρε, βάλε μας, Βασίλη. Έλα, Βασίλη, βάλε μας. Βασίλη, κοίτα λίγο. Παιδιά, αυτό το emote το πήρα από το Lego Pass. Ωραία. Φίλε, είναι πολύ περίεργο αυτό το emote. Κοίτα λίγο. Μια μπανάνα. Να κάνει αυτό. Παιδιά, όντως είναι πολύ περίεργο. Μια μπανάνα να πετάει φωτιές. Αλλά το Fortnite μπορεί να... Lunch. Ωραία, Βασίλη, πάμε. Ναι, παιδιά, να ξέρετε, σε αυτό το παιχνίδι είμαστε πάρα πολύ καλοί, εγώ και ο Βασίλης. Αλλά... Ωραία. Ναι, πάτα, εγώ έχω πατήσει. Μου κάνει connecting. Πάμε. Ωραία, παιδιά, μπαίνουμε. Ωραία. Βασίλη, μου κάνει connecting. Ωραία, μπήκαμε. Να μην όπως χρειαζόταν. Sorry. Κρέας, κοίτα. Να πάρεις περισσότερα μούσκουλα. Ζόμπις. Έρχομαι. Μου επιτέθηκαν. Γι' αυτό. Παιδιά, να ξέρετε, αυτό το παιχνίδι είναι πολύ ωραίο στο Fortnite, παιδιά. Παίξτε το κι εσείς όποιος έχει PlayStation. Okay. Όχι. Θέλω να το καβαλήσω. Έλα, νομίζω γίνεται. Ναι, δεν μπορείς. Οπότε θα το σκοτώσω. Μπρο, μοιάζουνε με σένα και θέλω να το σκοτώσω. Ωραία, παιδιά, πάμε. Βασίλη, πού πάμε ρε, πού είσαι? Θα καταβάλουμε άλλα πράγματα, πάμε και άλλα πράγματα να καταβάλεις. Πρέπει να πάμε γρήγορα όμως. Search. Ακολουθά. Σ' ακολουθάω. Πώς πήρες double jump εσύ? Εσύ πώς πήρες double jump? Έχω ένα συγκεκριμένο ήρωα. Hey. Πού είσαι? Βρήκα ένα άτομο. Να σε είδα. Έρχομαι. Είναι άτομο. Εγώ πάω στο ένα στο άλλο. Πού είσαι?
Εδώ δεν σε βλέπω πουθενά όμως. Wow, τέλειο. Παιδιά, βρήκα 4 πακέτα σφαίρες δίπλα-δίπλα. Τέλειο. Όχι, όχι. Oh shit. Παιδιά, ναι. Σκότωσα ένα μεγάλο ζόμπι. Όχι, πώς. Ω. Ναι, το θέμα... Έχω πέσει σε ένα μέρος, σε μια τρύπα και δεν ξέρω πώς θα ανέβω. Εγώ δεν ξέρω πώς να ανέβω.